Καλησπέρα. Λοιπόν, έχουμε φτάσει για το πρώτο street photography POV με τα παιδιά. Εδώ πέρα να φτιάξουμε λίγο τα πράγματα. Ωραία. Τέλεια. Νομίζω είναι ok. Και πάμε να βγάλουμε ένα street photography που έχουμε καιρό να κάνουμε. Άμα βγάλουμε και άμα βρούμε και κανένα αμάξι ωραίο, θα βγάλουμε και κάτι το έτσι που βρέχει. Ωραία. Κι εγώ. Τέλεια. Εδώ πέρα έχουμε κάνει ένα βίντεο κλιπ, το πιο πετυχημένο για εμάς, Audi West. Έχω ένα προς 1250, F1.8 και 100 ISO. Θα δείξει τι αλλαγές θα κάνουμε. Εδώ βρίσκαμε ένα πολύ ωραίο ρέτρο. Βγάλουμε και ένα από μπροστά. Τέλεια. Ακούστε τι θα γίνει. Ωραία ζακέτα. Πού θα πάμε, από εδώ, σταθμό ή πέρα? Σταθμό ρε παιδί. Εδώ τι πάμε από εδώ ρε μάνα. Έχω βάλει F1.4 με 80 ή 100 ISO. Μ' αρέσει να παίζω αυτές τις ρυθμίσεις γιατί μου δίνει αυτό το look που μου αρέσει, το cinematic. Εδώ πιο πάνω έχουμε βρει ένα σταθευμένο τρένο. Θα δούμε πώς μπορούμε να το βγάλουμε. Θα δείξει. Είναι η πρώτη φορά που χρησιμοποιώ αυτό το POV style με την 360. Θα δείξει πώς θα βγει, δεν ξέρω ακόμα πώς φαίνεται, άμα φαίνονται οι ρυθμίσεις, άμα φαίνονται τα πάντα γενικότερα. Θα βγάλουμε ένα από εδώ με manual focus προς τα μέσα. Ωραία. Τέλεια. Θες πως φόρος έχω δει μάνα. Αλλά και την πολύ άλλη. Ας κάνω το μπαίνει. Ήρθες να βάζεις τα τρένα και είναι ένα σταθμευμένο. Εκεί. Βλέπεις πως φαίνεται. Βλέπω που και που. Πιο λέω ρε μάνα. Που είναι ένα τέτοιο και γράφει Θεσσαλονίκη για τα τρένα. Cinematic. Έχουμε έρθει εδώ στο σταθμό. Βγάλουμε κάποια extra shots. Πρώτη φορά έρχομαι εγώ εδώ να βγάλω φώτο. Το φανάρι από κοντά με τη στράβα.
πιστεύω. Το σκέφτηκα. Σε τόσο τραγική κατάσταση είναι τα πράγματα. Συγκεκριμένα λέμε μαλάκια για την Αμερική. Τι θα μου κάνεις? Ωραία, πάμε. Πάμε εσύ από εδώ, πας και εμείς πάμε. Ποιο αυτό? Πού είναι βάλει? Παλεύετε. Κοντεύουμε προς το τέλος. Έχω βγάλει αρκετές φωτογραφίες, έχουν βγει πολύ καλά, θα τα δούμε και μετά με τα φίλτρα και τα λοιπά στο Lightroom. Τώρα ψάχνω κάτι συγκεκριμένο. Ένα αυτοκίνητο που να έχει σταγόνες από βροχή πάνω, ώστε να βγάλω ένα close-up ή super close-up shot. Να και η γάτα. Ας πούμε αυτό εδώ. Και πιο κοντινή φωτογραφία σε ένα ακόμα και είμαστε πένα. Ένα ωραίο εργατικό αυτοκίνητο. Το super close-up που είπαμε, το κάνουμε εδώ πέρα. Να το. Ούτε μάκρο να ήταν. Και φτάσαμε στο αυτοκίνητο. Κάπου εδώ θα κλείσω. Θα δούμε τα αποτελέσματα τώρα στο editing. Τι θα κάνουμε. Πιστεύω βγήκε πολύ ωραία. Καλή συνέχεια. Προκοπίου Studio.